Αγαπητά μου παιδιά και hi guys, εδώ Κωνσταντίνο Νιωτέδο. Σήμερα θα σας πω τρομακτικές ιστορίες. Θα χεστείτε το φόβο σας όπως και εγώ. Διάβασε. Θα έρθω σε ένα χρόνο. Πάμε. Θα έρθω σε ένα χρόνο. Όλα. Ήταν ένα ζευγάρι στο χωριό που μετά από αραβωνά αποφάσισαν να παντρευτούν. Την ημέρα του γάμου ο γαμπρός σκοτώθηκε και η κοπέλα έπεσε σε μεγάλη κατάληψη. Περνώντας ο καιρός, εκείνη τον είδε στον ύπνο της να της λέει ότι σε ένα έτο ακριβώς από την ημερομηνία θανάτου του θα την έπαιρνε μαζί του και θα ήταν για πάντα μαζί. Αμάν, φοβάμαι τώρα. Εκείνη όλο χαρά ανέφερε το όνειρο στους δικούς της. Οι δικοί της άνθρωποι σοκαρίστηκαν και προσπαθούσαν να την καθησυχάσουν και ότι πρέπει να συνεχίσει τη ζωή της. Κάποια στιγμή εκείνη άρχισε να του λέει ότι ο αγαπημένος της έρχεται κάθε βράδυ στο σπίτι της και περνούν ώρες μαζί. Η ανησυχία των δικών της, το ότι τρελάθηκε η κοπελιά του ανάγκασε να επιστρέφουν γιατρού αλλά και να προσπαθούν να την κάνουν και να ξεχαστεί. Εκείνη επέμενε ότι κάθε βράδυ είναι μαζί και περνάγαν καλά. Με την επόμενη της ανάγκασε τον ένα από τους δύο αδελφούς της να στείλει καρτέρι με όπλο, γιατί πέσαν ότι κάποιος πετελεύσε την εστίαση της και επισκέπτε τα βράδια κρυφά. Το βράδυ ο αδερφός είδε ένα νεαρό που έμοιαζε με τον νεκρό να προσπαθεί να μπει στο σπίτι, αλλά από την άργη του ότι κάποια εκμεταλλεύτηκε την αδελφή του. Έριξε μια προς το μέρος του. Την άλλη μέρα το πρωί η κοπέλα υπερβολικά θυμωμένη τα έβαλε με την οικογένεια ότι προσπαθούν να την χωρίσουν από τον αγαπημένο της και ότι δεν θα τον καταφέρουν, καθώς ανέφερε ότι τον πλήγωσαν με το όπλο. Την προηγούμενη νύχτα εντρόμοι η οικογένεια με άδεια του παπά άνοιξαν το τάφο να κάνουν έλεγχο και βρήκαν το κοστούμι του κοσκινό από τα σκάλια. Όπως υποστηρίζουν, ξεχάσαν να το βάλουν κεραμίδι στο στόμα και από τότε δεν ενοχλήσε. Αλλά η κοπέλα πέθανε ακριβώς ένα χρόνο μετά. Τέλος. Να με πήγε. Αυτή ήταν η ιστορία, φοβήθηκα, χαίστηκα από το φόβο μου λίγο. Πάμε. Η γέννηση της όμορφης μάζας. Μάμου, φοβάμαι. Πόσε. Μάν έχει κι άλλο, όχι. Πεθάνω. Η ιστορία αυτή αφορά κάποια χωριά της Υπήρου. Χρονολογείται πολύ πριν τον έναν παγκόσμιο πόλεμο. Σώζεται με την προφορική μετάδοση. Ήταν κάποτε μια κοπέλα η οποία σε κάποιο πανηγύρι γνώρισε ένα νέο. Ερωτεύτηκαν και παντρεύτηκαν. Όλο παντρεμένες έχει εκεί μέσα, ρε φίλε, και θάνατους. Υπήρχε όμως το εξής παραδόξο. Ο νέος βλέποτανε με την ύφη μόνο μετά τη δύση του ήλιου. Όταν τον ρώτησε, είπε ότι δουλεύε, οπότε άλλη την μέρα ταξιδεύε με τα πόδια κανά γαϊδουράκι. Καλά, στην καλύτερη. Και γι' αυτό γύριζε βράδυ και έφυγε πριν ξεχαράξει.
ακόμα ετελολίσε τον γεγονός ότι δεν το ξέρει επειδή ήταν από ένα χωριό. Παιδιά, δεν μπορώ να διαβάσω άλλο, το βλέπετε. Θα πατάτε στο βίντεο για να το διαβάσετε, γιατί δεν αντέχω άλλο. Δεν μπορώ άλλο, κουράστηκα. Ήταν τα ρούχα με τα οποία τον έβλεπαν, έτσι πήρανε παπά, τον ψάλανε κανονικά και ρίξανε ζεματιστό νερό στην τρύπα. Από τότε δεν ξαναφανίστηκε. Μαμά μου, φοβάμαι. Χαίστηκα. Κάμε. Δεν θα διαβάσω όλο, μόνο θα σας τα δείξω. Το στοιχειωμένο σπίτι. Το στοιχειωμένο σπίτι. Και όλο. Σε κάποιο χωριό βρισκόταν κάποτε ένα ερημόπινο σπίτι και μια παρέα και παιδιά αποφάσισαν να θεραπεύσουν το χωριό. Εντάξει, παιδιά, θα πατάτε στο για το διαβάζετε. Βαρέθηκα. Τέλος. Τι? What the fuck? Fuck you. Τι ωραία. Δεν ακούς φωνές τη νύχτα. Μαμά, αυτό είναι για μένα, ακούω φωνές τη νύχτα. Α, εντάξει, ωραία. Ωραία τραγούδι έχω βάλει. Θυμάμαι αρκετά καλά, εκείνη τη νύχτα καθόμουν με τα ξαδερφιά μου, όπως και εγώ. Έξω από την εκκλησία του χωριού ξαφνικά κάποιος από μακριά άρχισε να φωνάζει το όνομά μου. Όπως και εμένα, παιδιά, δεν ξέρω γιατί. Μάλλον είναι από την οικογένειά μου κάποιος, δεν ξέρω. Στην αρχή φαντάστηκα ότι θα ήταν οι γονείς μου ή κανένας γνωστός. Εκείνη τη νύχτα ακούσα το όνομά μου άλλες 2 φορές. Το επόμενο πρωί ρώτησαν αν κάποιος με είχε φωνάξει χτες. Με κοιτούσαν σαν να ήμουνα παραλαβός. Καλά. Από εκείνη τη στιγμή διαπίστωσα ότι ένα από τα ξαδέρφια μου άρχισε να φέρεται παράξενα. Μου έλεγε να μην βγαίνω το βράδυ, να μην απαντώ στο κάλεσμα του ονόματός μου και ότι τα έλεγε από τα ενδιαφέρον. Γιατί δεν μπορώ να φοβάμαι. Άντε γεια. Άντε γεια.